Ποιο είναι λοιπόν, Σωκράτη, το ύψιστο καθήκον του ανθρώπου? Γνώθεις αυτόν, να γνωρίσεις τον εαυτό σου, παιδί μου. Γιατί είναι τόσο δύσκολο να γνωρίσει κανείς τον εαυτό του? Τι είναι αυτό που τον εμποδίζει? Θα σου πω μια ιστορία για να το καταλάβεις. Φαντάσου ότι υπάρχει ένα σπήλαιο με την είσοδο ανοιχτή στο φως της μέρας. Σκέψου ότι εκεί μέσα ζουν άνθρωποι από την παιδική τους ηλικία, αλυσοδεμένοι από τα μπράτσα, τα πόδια και τον αυχένα, έτσι που το σώμα τους είναι εντελώς ακίνητο και ούτε το κεφάλι τους δεν μπορούν να στρέψουν, ούτε δεξιά ούτε αριστερά. Φαντάσου τώρα, πίσω από αυτούς και σε ψηλότερο επίπεδο, να υπάρχει φωτιά λαμπερή και στο ενδιάμεσο, ανάμεσα στη φωτιά και τους δεσμότες, να είναι χτισμένος ένας τοίχος. Πίσω από τον τοίχο περνούν κάποιοι, ας πούμε θαυματοποιοί, οι οποίοι κρατούν διάφορα αντικείμενα. Τι μπορούν να δουν όμως οι δεσμότες? Τίποτα άλλο παρά τις σκιές προφανώς, αφού δεν μπορούν να γυρίσουν καθόλου το κεφάλι τους. Αλλά καθώς περνάνε οι θαυματοποιοί, μιλάνε μεταξύ τους. Δεν θα νόμιζαν οι φυλακισμένοι ότι βγαίνουν αυτοί οι θόρυβοι μέσα από τις σκιές? Και κουβεντιάζοντας μεταξύ τους, δεν θα πίστευαν ότι οι σκιές είναι αληθινά και ζωντανά αντικείμενα? Ας πούμε τώρα ότι κάποιος έρχεται απ' έξω και ελευθερώνει έναν από αυτούς και ότι τον αναγκάζει να στρέψει το βλέμμα του πέρα από τις σκιές και να δει δεξιά και αριστερά τους άλλους δεσμότες και ακόμα να δει τα ίδια τα αντικείμενα. Νομίζεις ότι θα του ήταν εύκολο? Όταν έχει συνηθίσει όλη του τη ζωή να βλέπει σκιές και να νομίζει ότι αυτή είναι η πραγματικότητα, μάλλον θα βρισκόταν σε πολύ μεγάλη σύγχυση. Θα πίστευε ότι οι σκιές ήταν πιο αληθινές από ότι τα αντικείμενα που τις προκαλούσαν. Φαντάσου τώρα ότι ο ελευθερωτής τον τραβάει με το ζόρι προς την έξοδο της σπηλιάς. Δεν νομίζεις ότι θα τον πονούσανε τα μάτια από το φως που έμπαινε από την είσοδο της σπηλιάς και ότι όταν τον έβγαζε έξω από τη σπηλιά θα τυφλωνότανε και δεν θα άντεχε το ισχυρό φως του ήλιου? Όμως σιγά σιγά θα συνήθιζε το φως και θα έβλεπε πιο καθαρά πρώτα τις σκιές των πραγματικών αντικειμένων, ύστερα τις αντανακλάσεις των άστρων και της σελήνης μέσα σε μια ήρεμη λίμνη, έπειτα τα ίδια τα άστα και τη σελήνη και τελικά ακόμη και τον ίδιο τον ήλιο θα μπορούσε να κοιτάξει κατάματα, την πηγή κάθε ζωής. Βιώνοντας μια τέτοια γνώση και ελευθερία, θα νόμιζε κανείς ότι θα ξεχνούσε το παρελθόν του και θα ζούσε μια ξέγνιαστη ζωή, μακριά από τη σπηλιά. Όμως, πώς θα μπορούσε να ξεχάσει εκείνους που εξακολουθούν να ζουν στο σπήλαιο και να υποφέρουν, ειδικά όταν έχει περάσει και ο ίδιος από αυτό το μαρτύριο? Προφανώς, η αγάπη και η συμπόνια θα τον ανάγκαζε να γυρίσει πίσω για να ελευθερώσει κι άλλους και να τους δείξει το δρόμο προς το φως. Αλλά νομίζεις ότι οι άλλοι δεσμότες θα τον καλοδέχονταν και θα τον πίστευαν αμέσως? Μάλλον θα τον αμφισβητούσαν και θα τον περνούσαν για τρελό, μην μπορώντας να πιστέψουν κάτι που δεν ανήκει στον κόσμο τους. Μάλλον θα τον μάχονταν και αν μπορούσαν θα τον σκότωναν. Κάποτε η Ελλάδα ήταν πόλος πνευματικής έλξης. Κυκλοφορούσαν δάσκαλοι οι οποίοι ακτινοβολούσαν το φως της γνώσης και επηρέασαν ολόκληρο το δυτικό κόσμο. Η πνευματικότητα χάθηκε. Οι Έλληνες ταυτίστηκαν με τον ελληνισμό και ξέχασαν τις πραγματικές τους ρίζες. Σώζονται μόνο κάποια κείμενα που μας μιλούν για τους μεγάλους δασκάλους. Γι' αυτό βιώνουμε αυτή την κρίση. Ας μην ξεχνάμε ότι, όπως είπε και ο Μπαγκαβάν, δεν υπάρχει οικονομική κρίση, μόνο πνευματική κρίση. Πράγματι, το πνεύμα επισκιάστηκε από την ύλη. Οι άνθρωποι δεν μπόρεσαν να ελέγξουν τη σχέση τους με το χρήμα. Γι' αυτό και τώρα υποφέρουν. Το χρήμα είναι ένα μέσον και όχι ο σκοπός. Δεν πρόκειται μόνο για την Ελλάδα. Ολόκληρος ο κόσμος βιώνει αυτή την κρίση.
Τα γεγονότα είναι καταιγιστικά και από παντού καταφθάνουν δυσίωνες ειδήσεις. Υπάρχει όμως και η θετική πλευρά. Αυτή η κρίση είναι μια ευκαιρία αφύπνισης και ενδοσκόπησης. Ο υλισμός απέτυχε παταγωδώς και πολλοί άνθρωποι το συνειδητοποίησαν αυτό. Έτσι έχουν τώρα την ευκαιρία να επαναπροσδιορίσουν τις σχέσεις τους με την ύλη και τον εαυτό τους. Ας μην ξεχάσουμε και τα λόγια του Μπαγκαβάν. Βασικά, δεν υπάρχει ύλη. Μόνο ο Θεός υπάρχει. Ωστόσο, η ευθύνη των Ελλήνων είναι μεγαλύτερη από των άλλων χωρών. Όπως είπε και ο Σουάμι, οι Έλληνες έχουν ταυτότητα που άλλοι λαοί δεν έχουν και δεν τους επιτρέπεται να την ξεχάσουν. Μετά την Ινδία, η Ελλάδα είχε την τύχη να φιλοξενήσει τόσο μεγάλους δασκάλους του πνεύματος. Σωστά. Θεωρώ ότι η δουλειά μας είναι να συντονιστούμε με την ενεργό αρχαία ψυχή της χώρας μας. Πράγματι, οι αρχαίοι δάσκαλοι μας έχουν αφήσει οδοδείκτες για να βγούμε από αυτό το σκοτεινό τούνελ που μοιάζει να έχουμε μπει. Σωστά. Σκεφτόμουν ότι η κατάσταση της χώρας θυμίζει την αλληγορία του σπηλαίου που είχε δώσει κάποτε ο Σωκράτης. Δεν μοιάζουν σήμερα οι Έλληνες σαν εκείνους τους δεσμότες με τα καθυλωμένα χέρια, πόδια και κεφάλια. Πράγματι, σκεφτείτε ότι έχουν περάσει 2.500 χρόνια από τότε που ο Σωκράτης συνέλαβε την ιδέα του σπηλαίου και είναι ακόμα επίκαιρη. Δεν είναι απλά επίκαιρη. Ο μύθος αυτός είναι πάντοτε διαχρονικός, γιατί αναπαριστά την πορεία της ατομικής ψυχής, καθώς προσδοκά να ενωθεί με το απόλυτο, το Θεό. Ακριβώς. Μέσα σε μια αλληγορία, ο Σωκράτης έδειξε όλη τη μαθητεία, την πορεία ενός πνευματικού αναζητητή. Γι' αυτό έχει πει ο Σουάμι για τον Σωκράτη ότι ήταν ίδιος με εκείνον, απλώς σε διαφορετική εποχή. Αλήθεια το έχει πει αυτό ο Μπάμπα. Δεν το ήξερα. Βέβαια, η θεότητα ενσαρκώνει μεγάλους δασκάλους σε διαφορετικές εποχές, προκειμένου να καθοδηγεί τις ψυχές προς το στόχο τους. Οι δάσκαλοι εκείνη την εποχή μιλούσαν με αλληγορικό τρόπο, προκειμένου να προτρέψουν τους αναζητητές να εντρυφήσουν στην αλήθεια, αλλά και να διαφυλάξουν τις διδασκαλίες από άλλους που δεν ήταν έτοιμοι, όπως έκανε και ο Χριστός. Οι διδασκαλίες δίνονταν σε ένα επίπεδο ανώτερο από αυτό που βρίσκεται ο μέσος άνθρωπος και επομένως τον καλούν να ανέλθει για να τις κατανοήσει. Νομίζω ότι πέρασαν τόσοι αιώνες, αλλά δεν έχουμε καταλάβει ακόμα το μεγαλείο του μύθου του σπηλαίου. Ας προσπαθήσουμε με τη βοήθεια του Σουάμι να τον αποσυμβολήσουμε. Έχουμε τα σπουδαία όπλα που είναι οι διδασκαλίες του Μπαγκαβάν. Μόνο έτσι θα μπορέσουμε να βγούμε από το σπήλαιο. Συμφωνώ, αδελφέ. Ας προσπαθήσουμε να καταλάβουμε ποιο είναι στη σύγχρονη καθημερινότητα το σπήλαιο. Ίσως το σπήλαιο δεν είναι παρά μια συμπυκνωμένη εικόνα της ζωής μας, αλλά και της πορείας της χώρας μας και της ανθρωπότητας. Γιατί άραγε διάλεξε να τοποθετήσει τους δεσμότες σε ένα σπήλαιο και όχι σε έναν άλλο χώρο? Τι συμβολίζει το σπήλαιο? Είναι σκοτεινά μέσα στο σπήλαιο και το σκοτάδι συμβολίζει την άγνοια. Οι φυλακισμένοι είμαστε εμείς. Είμαστε φυλακισμένοι μέσα στην άγνοια. Τι εννοείς με την άγνοια, αδερφέ? Δεν ξέρουμε ποιοι είμαστε. Ο Σωκράτης έλεγε «Γνώθεις αυτόν», να γνωρίσουμε τον εαυτό μας. Σωστά. Ας το ερευνήσουμε λίγο πιο αναλυτικά αυτό. Ποια ακριβώς είναι τα δεσμά μας? Κοιτάω, αλλά δεν βλέπω αλυσίδες στο λαιμό, τα χέρια και τα πόδια μας. Μπορούμε και πηγαίνουμε όπου θέλουμε. Κάνουμε παρέα με τους ανθρώπους που θέλουμε. Διαλέγουμε τον σύντροφο που επιθυμούμε. Υποτίθεται ότι ζούμε σε μια δημοκρατία. Άρα, ποια είναι τα δεσμά και πού βρίσκονται? Νομίζω ότι τα πόδια είναι η τροχή του σώματος. Τα χέρια συμβολίζουν τις πράξεις μας. Πόδια και χέρια αλυσοδεμένα ίσως σημαίνει ότι όπου και να πάμε, ό,τι πράξεις και να κάνουμε, είμαστε υπό τη βαθιά επιρροή των ιδεών και συνηθιών που μας έχουν προβληθεί. Επίσης, σαν δεσμά, λειτουργούν και οι δικές μας πράξεις, είτε αυτής της ζωής, είτε των προηγουμένων, που έχουν μετατραπεί σε συνήθειες. Εντάξει, και τι είναι οι αλυσίδες στον αυχένα? Τι συμβολίζουν αυτές? Φαίνεται ότι η αλυσίδα στον αυχένα συμβολίζει τη βαθιά μας σκλαβιά. Δεν μας αφήνει να στρίψουμε το κεφάλι, να δούμε τίποτε άλλο, ούτε δεξιά ούτε αριστερά. Παρά μας αναγκάζει μόνο να κοιτάμε ευθεία, προς τις σκιές, προς τις αντανακλάσεις. Δεν έχουμε τη δυνατότητα παρατήρησης ή αποστασιοποίησης. Αυτό σημαίνει, αδελφέ,
ότι μη μπορώντας ούτε να κοιτάξουμε ο ένας τον άλλον, δεν υπάρχει ουσιώδης επικοινωνία ανάμεσά μας. Δηλαδή, δεν βλέπουμε τον εαυτό μας μέσα στον άλλον, παρά μόνο την ιδέα μας για τον άλλον σαν ξεχωριστή οντότητα. Επίσης οι δεσμότες είναι με τόσο ξεκάθαρο τρόπο ξεχωριστά καθισμένοι μέσα στο σπήλαιο, υπονοώντας ότι ο καθένας μας ζει μέσα στον δικό του κόσμο, τον οποίο έχει δημιουργήσει ο δικός του νους, αντί να βιώνουμε όλοι την μία και μοναδική πραγματικότητα, που είναι ο εαυτός. Πολύ σωστά. Με αυτό που είπες, δίνεις και το κλειδί για να καταλάβουμε ποια είναι τα αντικείμενα που προκαλούν τις σκιές και ποιες είναι οι σκιές. Τι εννοείς, αδερφέ? Τα αντικείμενα είναι προφανώς ο κόσμος που αντιλαμβανόμαστε μέσα από τις 5 αισθήσεις. Παράλληλα, οι σκιές είναι οι ιδέες και οι σκέψεις μας για τον κόσμο. Οι σκιές είναι επίσης οι αρχετυπικές έννοιες που χρησιμοποιούνται με λάθος τρόπο. Για παράδειγμα το σπίτι, η οικογένεια, η δουλειά, αλλά και οι άντρες, οι γυναίκες, τα παιδιά, οι υποχρεώσεις, το σώμα μας και ό,τι αλληλεπιδράσεις συνεπάγονται όλα αυτά. Αυτά όμως δεν είναι παρά αντανακλάσεις, φιλτραρισμένες μέσα από τα βιώματα και τις εγγραφές του καθενός. Θες να πεις ότι δεν βλέπουμε τα αληθινά αντικείμενα, αλλά τις ιδέες μας γι' αυτά? Ακριβώς. Βλέπουμε τις σκέψεις και τις ιδέες μας για τον κόσμο, όπως οι φυλακισμένοι δεν βλέπουν τα αληθινά αντικείμενα, αλλά μόνο τις σκιές των αντικειμένων. Αλλά τι μπορεί να συμβολίζει η φωτιά που προβάλλει τις σκιές στον τοίχο? Νομίζω, αδελφέ, ότι η φυσική φωτιά συμβολίζει την αντανάκλαση του εσωτερικού σπινθήρα, του εαυτού. Υπάρχει εκεί και προβάλλει τα είδωλα, όπως η ατομική ψυχή προβάλλει το επισκιασμένο φως του άτμα. Ας μην ξεχνάμε ότι όταν γεννηθήκαμε ήμασταν χωρίς ιδέες, σαν το λευκό χαρτί. Άρχισαν οι γονείς μου να γράφουν πάνω στο εσωτερικό μου χαρτί ότι το όνομά μου είναι Βαγγέλης. Προγραμματισμένοι κι αυτοί βάσει της άγνοιάς τους. Μου έμαθαν ότι είμαι ο Βαγγέλης, μια ξεχωριστή οντότητα. Ότι είμαι αυτό το σώμα, οι σκέψεις και τα συναισθήματά μου. Πάνω στην πρωταρχική σκέψη εγώ, χτίστηκαν όλες οι άλλες σκέψεις. Ότι είμαι ένας άνθρωπος, ότι έχω πατέρα και μάνα, ότι στη ζωή το φυσιολογικό είναι να σπουδάσω, να βγάλω χρήματα, να κάνω οικογένεια και παιδιά. Αλλά ποιος ήμουν πριν 100 χρόνια και ποια η σχέση μου με όλους αυτούς τους συγγενείς? Ποιος θα είμαι μετά από 100 χρόνια? Ποιος είμαι εγώ τελικά? Σύμφωνα με τις διδασκαλίες του Σουάμι, αυτή η ερώτηση είναι το μέσον για να ξαναγυρίσουμε πίσω στην πρωταρχική μας φύση. Μέσω της έρευνας αποβάλλουμε όλα αυτά που δεν είμαστε, μέχρι να παραμείνει μόνο αυτό που πραγματικά είμαστε. Σωστά. Με λίγα λόγια λοιπόν, δεσμά είναι ό,τι δεν μας αφήνει να ζούμε στην παρουσία και την ευδαιμονία του πραγματικού μας εαυτού. Είναι όταν οι σκέψεις, τα λόγια και οι πράξεις μας έχουν καθυλωθεί από ψεύτικες ιδέες για τον εαυτό μας και τον κόσμο. Δεσμά είναι οποιαδήποτε ιδέα έχουμε για τον εαυτό μας, γιατί άλλωστε ο πραγματικός μας εαυτός είναι πέρα από κάθε ιδέα. Άρα θα μπορούσαμε να πούμε ότι δεσμά είναι το άγχος, ο θυμός, η ζήλια, οι άπειρες επιθυμίες, το μίσος, οι ανησυχίες και ό,τι δεν αντιστοιχεί στην αληθινή μας φύση. Δεν είναι μόνο τα αρνητικά. Και οι απολαύσεις, οι ειδονές, οι προσκολήσεις στον αντικειμενικό κόσμο, οι πρόσχερες ευχαριστήσεις της ζωής είναι και αυτές δεσμά. Αυτή είναι η αλήθεια. Εμείς οι άνθρωποι δεν βλέπουμε τα δεσμά μας και έτσι νομίζουμε ότι είμαστε ελεύθεροι. Είμαστε σαν τον ενίοχο ενός άρματος που το σέρνουν ατίθασα άλογα. Ενώ νομίζουμε ότι εμείς οδηγούμε το άρμα, εκείνα μας πηγαίνουν στην πραγματικότητα όπου θέλουν. Με τον ίδιο τρόπο, παρόλο που νομίζουμε ότι είμαστε ελεύθεροι, ο νους μας αναγκάζει να πηγαίνουμε εκεί που εκείνος θέλει. Αδελφέ, ο Σουάμι λέει ακριβώς αυτό. Να μην ακολουθούμε το νου, αλλά τη συνείδηση. Η συνείδηση είναι ο ενίοχος, όχι τα άλογα που είναι ο νους. Στην πραγματικότητα, είμαστε σκλάβοι του νου. Εκείνος δημιουργεί τον ψεύτικο κόσμο και έπειτα μας λέει πώς να ζήσουμε μέσα σε αυτόν. Εκείνος μας οδηγεί στις διάφορες απολαύσεις. Εκείνος ελέγχει την κάθε μας πράξη. Ωστόσο, ο νους είναι ένα φάντασμα που όταν ερευνήσεις γι' αυτόν, δεν υπάρχει. Γι' αυτό λένε ότι ο νους είναι ο φωνιάς του πραγματικού.
πρέπει να σκοτώσουμε αυτό το φωνιά. Τελικά, τι είναι ο νους, αδερφέ? Ο Σουάμι λέει ότι ο νους μας είναι ένα σύμπλεγμα από σκέψεις. Και οι σκέψεις, τι είναι? Ένα σύνολο από επιθυμίες. Δηλαδή, θες να πεις, αδερφέ, ότι αυτό το φάντασμα που λέγεται νους θρέφεται από τις επιθυμίες? Έτσι φαίνεται. Επομένως, ο μόνος τρόπος να ελέγξουμε το νου είναι να περιορίσουμε τις επιθυμίες. Αυτό διδάσκει ο Μπαγκαβάν. Και σύμφωνα με τον Μπαγκαβάν, το πρώτο στάδιο της μαθητείας είναι να ακολουθήσει κανείς το δάσκαλο. Πράγματι, ο δάσκαλος, παρακινούμενος από την αγάπη του, έρχεται για να ελευθερώσει το δεσμότη. Ποια είναι όμως η προϋπόθεση για να έρθει και να μας ελευθερώσει? Νομίζω ότι πρέπει να έχει προηγηθεί η αμφισβήτηση του δεδομένου τρόπου ζωής. Πρέπει να έχουν δημιουργηθεί κάποια ρήγματα στη στεγανότητα του φαινομενικού κόσμου. Τότε θα αρχίσουμε να επιθυμούμε την ελευθερία μας. Αλλιώς δεν πρόκειται να έλθει ο δάσκαλος. Είναι αρκετό αυτό, αδερφέ? Όχι βέβαια. Πρέπει να το αποδεικνύεις με τις πράξεις σου. Οι πράξεις μας πρέπει να είναι συνειδητές και στραμμένες προς το καλό. Ο Σουάμι λέει να ακούς το καλό, να βλέπεις το καλό, να κάνεις το καλό και να σκέφτεσαι το καλό. Αυτός είναι ο δρόμος προς το Θεό. Επίσης, πρέπει να ενεργοποιήσουμε την αποστασιοποίηση και την παρατήρηση. Με τη διδασκαλία του και τη χάρη του, πρέπει να στρέψουμε την προσοχή μας προς τα μέσα. Ο νους των ανθρώπων είναι ταυτισμένος με πολλά εξωτερικά αντικείμενα. Με ανθρώπους, οικογένεια, γεγονότα, αλλά ποτέ με τον εσωτερικό εαυτό μας. Πρέπει να στρέψουμε την προσοχή μας στον εαυτό μας, στον τρόπο που λειτουργούμε, στα κίνητρα πίσω από τις πράξεις μας, στον τρόπο με τον οποίο σκεφτόμαστε και αποφασίζουμε. Φτάνει κανείς στον στόχο μέσω της σοβαρής έρευνας, καθημερινά, κάθε ώρα, κάθε στιγμή. Ο Σουάμι λέει ότι το 75% της μαθητείας είναι η έρευνα. Όταν λοιπόν έρχεται ο δάσκαλος, με ποιο τρόπο απελευθερώνει το δεσμότη? Με τη διδασκαλία του. Ένας δάσκαλος κάποτε είπε «Με ιδέες και λόγια φτιάξατε τον κόσμο σας, με ιδέες και λόγια μπορείτε να τον καταστρέψετε». Επομένως, αδερφέ, υπάρχουν δύο είδη ιδεών και λόγων. Το πρώτο είδος είναι εκείνα που δεσμεύουν. Το δεύτερο είδος είναι αυτά που απελευθερώνουν. Ο δάσκαλος χρησιμοποιεί τα λόγια εκείνα που απελευθερώνουν το δεσμότη και τον οδηγεί πίσω από τον τοίχο. Εκείνος τότε δυσκολεύεται να πιστέψει και να καταλάβει ότι αυτό που έβλεπε στον τοίχο ήταν αντανακλάσεις και όχι αληθινά αντικείμενα. Ήταν ένα παιχνίδι της φωτιάς, του φωτός και των προβαλλόμενων αντικειμένων. Η ατομική ψυχή, ταυτισμένη με το νου, αντιλαμβανόταν το ψεύτικο ως αληθινό. Με τον ίδιο τρόπο, όταν ακούει κανείς ότι οι σκέψεις και οι ιδέες του για τον κόσμο δεν είναι η πραγματικότητα, δυσκολεύεται να το πιστέψει. Πολύ σωστά. Αφού κάνουμε το πρώτο βήμα και ακολουθήσουμε το δάσκαλο που μας οδηγεί έξω από τη σπηλιά, αρχίζουν και πονάνε τα μάτια μας από το φως που έρχεται από την είσοδο της σπηλιάς. Τι συμβολίζει αυτός ο πόνος? Είναι η μετάβαση από τον ψεύτικο τρόπο ζωής που είχαμε μέχρι τώρα από άγνοια υιοθετήσει και τον εκλαμβάναμε ως πραγματικό, σε έναν άλλο κόσμο, φωτεινό, αληθινό, όπου δεν υπάρχουν αντανακλάσεις και υπάρχει μόνο αλήθεια, αγάπη, ευδαιμονία. Αυτό είναι το δεύτερο στάδιο της μαθητείας. Το να αντιμετωπίσεις το διάβολο, όπως λέει ο Σουάμι. Δηλαδή να δούμε τον εαυτό μας έτσι όπως είμαστε και όχι έτσι όπως θα θέλαμε και μας επιβάλλεται από τις συνθήκες και το περιβάλλον να τον βλέπουμε. Το εγώ αντιδρά όταν ρίξει κανείς το φως της συνείδησης επάνω του, γιατί ξέρει πολύ καλά ότι το φως είναι ο θάνατός του. Στην παρουσία του φωτός το σκοτάδι καταλύεται. Έτσι είναι. Το θέμα είναι να μην ταυτιζόμαστε εμείς που είμαστε το άπειρο πνεύμα με αυτό το σκοτάδι και τις αντανακλάσεις του. Οι περισσότεροι ταυτίζονται και δεν αντέχουν τη διάλυση του εγώ, το οποίο αντιλαμβάνεται ότι θα καταστραφεί και κινητοποιείται για τη δεώνησή του. Ο δάσκαλος γίνεται καθρέφτης και μας δείχνει τις δικές μας κατώτερες όψεις. Μας δείχνει τον εγωισμό, τις προσκολήσεις μας, τις προκαταλήψεις και ό,τι μοίασμα κουβαλάμε μέσα μας. Από την άλλη πλευρά όμως, ο δάσκαλος μας ενσταλλάζει ευδαιμονία και μας αποκαλύπτει την ενότητα των πάντων. Μας δίνει αγάπη και φως στην καρδιά μας και μας σωθεί με τη χάρη του
να ανέβουμε σε έναν ανώτερο κόσμο, στην ελευθερία που βρίσκεται έξω από το σπήλαιο, στο φως της μέρας, στο φως του πνευματικού ήλιου. Ωστόσο, είναι πολύ λίγοι εκείνοι που τα καταφέρουν στο πνευματικό μονοπάτι και βγαίνουν τελικά από τη σπηλιά. Γι' αυτό και ο Σωκράτης μας χάρισε το μύθο του σπηλαίου, για να μας αφυπνίσει. Όχι μόνο αυτό, μέσω του μαθητή του Πλάτωνα, μας έδωσε τις βάσεις για τη σωστή εκπαίδευση. Ο Πλάτωνας ίδρυσε την Ακαδημία, ένα εκπαιδευτικό ίδρυμα στο οποίο μπορούσαν οι άνθρωποι να μαθαίνουν για την πνευματικότητα, τη φιλοσοφία, τις ανθρώπινες αξίες και πώς θα γίνουν πραγματικοί άνθρωποι. Αυτή ήταν η κληρονομιά που άφησε ο Πλάτωνας στη χώρα μας και σε ολόκληρο το δυτικό κόσμο, για να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε υγιείς κοινωνίες και ανθρώπους στραμμένους προς το Θεό και την εσώτερη γνώση. Με τον τρόπο αυτό, οι άνθρωποι γίνονται χρήσιμα εργαλεία στα χέρια του Θεού, για να μπορούν να υπηρετούν το κοινωνικό σύνολο. Δυστυχώς όμως, αδελφέ μου, με το πέρασμα του χρόνου, οι άνθρωποι ξέχασαν τις πνευματικές τους ρίζες και χάθηκαν στη δεδαλώδη ληστική ζωή. Σήμερα όμως, στα εκπαιδευτήρια που ίδρυσε ο Μπαγκαβάν, όχι μόνο αναδεικνύεται ξανά αυτή η γνώση, αλλά απλώνεται σε ολόκληρο τον κόσμο. Ο Μπάμπα έχει πει ότι η σωστή εκπαίδευση έχει σαν στόχο το χαρακτήρα. Συγκεκριμένα, ότι πρέπει να καλλιεργείται ο φόβος της αμαρτίας στους ανθρώπους. Ιδάλλως, η ηθική υπόσταση του ατόμου αλλά και του έθνους καταλύεται. Με ποιο τρόπο μπορούμε να καλλιεργήσουμε το φόβο της αμαρτίας στον άνθρωπο? Μπορεί να γίνει με εξωτερικά μέσα, με κανόνες, νόμους και κανονισμούς? Όχι. Η ηθική υπόσταση του ανθρώπου δεν μπορεί να διατηρηθεί με τη βία. Μπορεί να καλλιεργηθεί μόνο από την πηγή, δηλαδή εσωτερικά. Συμφωνώ. Ο φόβος της αμαρτίας γεννιέται αυθόρμητα στο άτομο που τρέφει αγάπη για το Θεό. Ειδικά στα παιδιά είναι εύκολο να καλλιεργηθεί η αγάπη για το Θεό, η οποία είναι η βάση για την πνευματικότητα. Έτσι ακριβώς. Ο Πλάτωνας υποστήριζε ότι η εκπαίδευση χωρίς πνευματικότητα δεν έχει καμία αξία. Γι' αυτό και η σωστή εκπαίδευση, όπου καλλιεργείται η πνευματικότητα, είναι το κλειδί για να μπορέσει μια ολόκληρη κοινωνία να βγει από το σπήλαιο. Για παράδειγμα, η εκπαίδευση πρέπει να οθεί το άτομο στην αυτοέρευνα. Να ρωτάμε με ζήλο σε ποιον αναφέρονται αυτές οι σκέψεις. Ο νους τα λέει σε μένα. Ας αδιαφορήσουμε πλήρως για τις σκέψεις του. Ο νους είναι ένας ψεύτης. Θα ξαναρωτήσουμε με ζήλο ποιος είμαι εγώ. Στην ερώτηση αυτή, ο νους κλειδονίζεται, γιατί ουσιαστικά δεν υπάρχει νους για να απαντήσει. Ήδη έχει αρχίσει η αντίστροφη μέτρηση για αυτόν. Γιατί αμφισβητείται η ίδια του η ύπαρξη. Όπως λέει ο Μπαγκαβάν, επακολουθεί το τρίτο στάδιο της μαθητείας. Να αγωνίζεσαι μέχρι τέλους. Αφού απελευθερώθηκε από τα χονδροειδή δεσμά και βγήκε από τη σπηλιά, τα μάτια του πρώην δεσμότη δυσκολεύονται να συνηθίσουν το φως της μέρας. Ο μύθος λέει ότι πηγαίνει σε μια λίμνη, όπου βλέπει την αντανάκλαση της σελήνης. Πριν, έβλεπε στη σπηλιά τις αντανακλάσεις και τις θεωρούσε δεδομένες, χωρίς να μπορεί να τις αμφισβητήσει. Τώρα έχει τη δυνατότητα παρατήρησης, διάκρισης και σύγκρισης με την αληθινή σελήνη και έτσι οδηγείται σταδιακά στην πηγή. Τώρα έχει αναπτυχθεί η διάνοια, ο ανώτερος νους, δηλαδή η διάκριση. Τι είναι όμως αυτό που επέτρεψε στον αναζητητή να δει την αντανάκλαση της σελήνης στη λίμνη? Το νερό ήταν ακίνητο, γιατί εάν φυσούσε δυνατός αέρας, όσο και να προσπαθούσε, δεν θα έβλεπε καμία αντανάκλαση. Έτσι, όσο υπάρχουν σκέψεις στο νου, δεν βλέπουμε το εσωτερικό φως. Όμως το νερό πρέπει να είναι και καθαρό εκτός από ακίνητο. Σε μια λακκούβα με λάσπη δεν θα φανεί καμιά αντανάκλαση. Έτσι και το φως κρύβεται από ένα νου θολωμένο με εγωισμό και ιδιοτέλεια. Ακριβώς. Δηλαδή, αυτό που ζητείτε είναι ένας εντελώς ακίνητος και αγνός νους. Μου φαίνεται πως θα χρειαστώ πολλά χρόνια προσπάθειας για να φτάσω σε αυτό το σημείο. Αδερφέ, ο δάσκαλος λέει, ποιος είναι αυτός που χρειάζεται να φτάσει κάπου? Όσο νομίζεις ότι υπάρχεις σαν αναζητητής και όχι σαν εαυτός, θα υπάρχει ανάγκη για προσπάθεια. Είπε ο Μπαγκαβάν, «Try is dry, just do». Δηλαδή,
Δεν χρειάζεται προσπάθεια, απλά εφαρμογή. Την προσπάθεια την κάνει ο νους. Πρέπει να αλλάξουμε πεποίθηση για αυτό που νομίζουμε ότι είμαστε. Δεν είμαστε το σώμα. Δεν είμαστε οι σκέψεις. Είμαστε πέρα από όλα αυτά. Είμαστε ο αιώνιος εαυτός. Πράγματι, ο Σουάμι πάντα μας αποκαλεί πρέμας Βαρούπαλάρα μου, ενσαρκώσεις της θεϊκής αγάπης. Και όχι σαν αγαπητοί μου αναζητητές, εφόσον δεν είμαστε αναζητητές. Αντιθέτως, είμαστε ήδη αυτό που αναζητάμε. Είναι σαν να είδαμε χθες στο όνειρό μας ένα ονειρικό άτομο που ήθελε να ελευθερωθεί. Μπορεί ποτέ αυτό το ονειρικό άτομο να ελευθερωθεί? Όχι, αφού είναι ονειρικός. Δεν υπάρχει κανείς για να ελευθερωθεί. Κάποιος ρώτησε κάποια στιγμή το Σουάμι: αφού όλος ο κόσμος είναι ένα daydream, ένα ημερήσιο όνειρο, μήπως τότε και εσύ είσαι μέρος του ονείρου? Ναι, απάντησε ο Σουάμι, αυτό είναι αλήθεια. Αλλά στο όνειρο αυτό έχω έρθει με τη μορφή λιονταριού που βρυχάτε για να σας ξυπνήσει. Θυμάστε την ιστορία με το λιονταράκι που έχασε τους γονείς του και μεγάλωσε με τα πρόβατα, νομίζοντας ότι είναι και εκείνο πρόβατο? Είμαστε σαν τα μικρά λιονταράκια που πιστεύουμε ότι είμαστε κάτι αδύναμο και περιορισμένο. Ο Σωκράτης μας έδωσε αυτόν το μύθο για να μας υπενθυμίσει την αληθινή θεϊκή μας φύση. Όπως λέει ο Μπαγκαβάν, δεν είμαστε αυτό που νομίζουμε ότι είμαστε, δεν είμαστε αυτό που νομίζουν οι άλλοι ότι είμαστε αυτό που πραγματικά είμαστε. Νομίζω, αδελφέ, ότι το κλειδί για όλη τη διαδικασία της μεταμόρφωσης και της απελευθέρωσης από τα δεινά είναι η αγάπη μας για τον Μπαγκαβάν. Η εμπιστοσύνη στον Μπαγκαβάν είναι αυτή που θα μας οδηγήσει να βγούμε από τη σπηλιά και να ολοκληρώσουμε το τέταρτο και τελευταίο στάδιο της μαθητείας, που είναι να τελειώσουμε το παιχνίδι. Finish the game. Η αγάπη για τον Μπαγκαβάν και η χάρη του κάνει τα βουνά πετραδάκια και τα υπερπηδούμε. Καταλύει την ψευδαίσθηση της Μάγια και μας σώζει από τον ωκεανό της γέννησης και του θανάτου. Η μόνη πραγματικότητα είναι ο Μπαγκαβάν και τίποτε άλλο.